Δώσε λίγο γκάζι. Απ. Όφτε. Απ. Φύψαν οι προπέλες στο τέτοιο. Για νερά είναι. Δεν ήταν νερό, φύψε η προπέλα στο τέτοιο. Γελάζε. Φύψαν οι προπέλες στο τέτοιο. Για νερά είναι. Σιγά σιγά για να βλέπετε το φιδάκι, σιγά σιγά. Τρίψα ακόμα. Τώρα. Μόλισε το. Δεν κάνεις τώρα με τις πειράτες. Πάνω μέσα ρε, ας το διάλεγε. Βάλε. Δεν το έχω. Και σου είπα full elevator. Του είχα full elevator ρε. Όμως τώρα παιδιά έχει πάθει ζημιά. Έσπασε. Έφυγε το καπάκι. Έφυγε το καπάκι. Όχι, το speed control πήρε νερό. Αυτό δεν Έφυγε και το μοτέρ μαζί, δεν ξέρω. Σαν τη βλέπω κάπου στα πλάγια καρφωμένη την προπέλα. Προπέλα δεν βλέπω. Καλύτερα βλέπω εγώ και ένα αεροπλάνο. Προπέρα. Πρέπει να φύγει όλο το μοτέρ ή η προπέλα ή όλο το μοτέρ. Μπαταρία και η προπέλα, πρόσεξε, ευτυχώς
το νερό. Έφυγε, όχι, με όλο το τέτοιο. Όλο το κόλλημα. Όλα ευρέθησαν. Όλα. Έχουμε μία μπαταρία, Ναι. φουσκωμένη και καμένη, ένα speed control και πάμε να συνεχίσουμε να δούμε και τι άλλο. Και πετάνε, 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 πετάνε. Ω, δεν πετάνε, δεν πετάνε, δεν πετάνε. Εντάξει, το σπίτι ποτέ την γλιτώνει αυτή τη φορά, μην δώσει. Δώσε λίγο γκάζι, πολύ ελαφρύ. Πολύ ελαφρύ. Πώς θα πάει πίσω, ρε. Δεν θα πάει πίσω, δεν έχει σημασία. Πώς θα το φάω να δείξει. Δεν το θέλω, θα κάνει ακόμα, θα πάει μέσα από να πηγαίνει. Πολύ ελαφρύ. Πολύ ελαφρύ. Το άντερ είναι μέσα, υδροπηδάγιο τώρα, έλα. Ανάποδο άντερ θα δίνει τώρα. Πολύ λίγο γκάζι. Πολύ ελαφρύ, μην το πουλάει. Είδε, καραβάκι. Με βλέπω να κάνω μπάνιο. Γιατί άλλαξες και ρε? Έλα, πάμε απέναντι στην Περαία και θα έρθει από εκεί. Πάμε το βράδυ για ψαράκι στην Περαία. Έχεις σκηνάκι, σπάκο, κάτι, έχεις κάτι. Τι λέει, μωρέ. Εγώ του είπα προχθές, τα βατραχοπέδιλα τα έφερες και μου έλεγε ότι λέω κακίες. Κάπου θα πάει, αυτό είναι το πρόγραμμα. Κάτι ας προετοιμασμένο για κάτι. Μ' αρέσει που θέλανε και άπνοια. Αν είχε λίγο κυματάκι τώρα θα το έφερνε. Πάμε Κωστάκη. Δώσε. Δώσε. Και το κι άλλος απ' έξω το τραβάει, Τόσο απλό. Τώρα πηγαίνετε να πάρετε και το Χρήστο.